Τις αξίες του εθελοντισμού αλλά και την ανάγκη της προσφοράς σε περιόδους κρίσης παρουσίασαν οι σπουδαστές του Ομίλου Ξινή και του Mediterranean College στην ημερίδα Εκκλησία και Παιδεία Υπέρμαχοι του Εθελοντισμού. Οι σπουδαστές βράβευσαν τον Αρχιεπίσκοπο Ιερώνυμο για την προσφορά της Αρχιεπισκοπής Αθηνών και το φιλανθρωπικό της έργο. Στο πρόσωπο του Αρχιεπισκόπου Ιερώνυμου, οι σπουδαστές του Εκπαιδευτικού Ομίλου Ξινή βράβευσαν την Αρχιεπισκοπή Αθηνών για το φιλανθρωπικό της έργο. Οι τομείς κοινωνικών επιστημών του ΙΕΚ Ξινή και του Mediterranean College παρουσίασαν άλλωστε στο πλαίσιο της ημερίδας Εκκλησία και Παιδεία Υπέρμαχοι του Εθελοντισμού τα αποτελέσματα της έρευνάς τους για τον εθελοντισμό των νέων. Ο Εκπαιδευτικός Όμιλος Ξινή έμπρακτα στηρίζει το θεσμό του εθελοντισμού με την απόλυτη συμμετοχή των σπουδαστών του, που το αποδεικνύουν και σήμερα, στις κοινωνικές και πολιτιστικές δραστηριότητες μας, είτε αυτές πραγματοποιούνται από τον όμιλό μας, είτε με τη συμμετοχή αυτών σε μικρές ή μεγάλες εκδηλώσεις που πραγματοποιούν η Εκκλησία, η Πολιτεία και κοινωνικοί φορείς. Βαθιά συγκινημένος από την προσπάθεια των σπουδαστών, ο Αρχιεπίσκοπος Ιερώνυμος αποκάλυψε για πρώτη φορά δημόσια πως ήταν η εθελοντική δράση και η βοήθεια που παρήχε σε μια κατάκυρη γυναίκα που έπαιξαν καταλυτικό ρόλο στο να επιλέξει το ράσο του κληρικού από μια καριέρα στην αρχαιολογία. Τη ρώταγα, τι θέλεις κύριε Σουσανιό? Δεν θέλω τίποτα, να μου κουρδίσεις το ρολόι, γιατί αυτό είναι η παρηγοριά μου. Όλη τη νύχτα θέλω να τα ακούω να χτυπάει. Άρρηκτα συνδεδεμένος με τον ανθρωπισμό, ο εθελοντισμός, ειδικά σε περιόδους κρίσεων όπως αυτή που διανύει η χώρα, εκτός από το ότι ενισχύει τις κοινωνικές δομές, όπως τόνισαν οι σπουδαστές του Ομίλου Ξινή, προσφέρει στον ίδιο τον εθελοντή το μοναδικό όφελος ενός νέου περιεχομένου στη ζωή του.